9:37 πρώτα λεπτά, ραδιοκόσμος στους 93 FM, συντροφιά μαζί σας η Σωτηρία Καλακίδα, όπως κάθε μέρα έτσι και σήμερα. Καλημέρα σε όλους εσάς που μόλις τώρα έχετε ανοίξει τη ραδιοσυχνότητα και ακούτε το ραδιοκόσμος, σε εσάς που μόλις τώρα έχετε συνδεθεί διαδικτυακά. Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα σε όλους. Όπως κάθε Πέμπτη έτσι και σήμερα ταξιδεύουμε στην ιστορία. Πηγαίνουμε πίσω στην αρχαία Αμφίπολη, εκεί στο Τίμβο Καστά, και μας ξεναγεί νοητά η αγαπημένη μας φίλη, η αρχαιολόγος, ιστορικό τέχνης και συγγραφέα, η Πόπη Χαριτονίδου Γαρούφα. Να την καλημερίσουμε. Μία εξάρτηση έχει γίνει αυτή η σχέση μεταξύ μας. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα, τι κάνουμε? Καλά, μια χαρά. Ο κόσμος περιμένει να ακούσει σήμερα για αυτόν τον περιβόητο θάλαμο που είναι και το κλειδί, που δεν νομίζω να το ολοκληρώσουμε σήμερα. Φαντάζομαι Όχι, αυτό ήθελα να συζητήσουμε, επειδή είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι και επειδή το θέμα του επιστηλίου που βρέθηκε έχει να κάνει με 10 φιγούρες, οι οποίες θα πρέπει να αναλυθούν γιατί δίνει πολλά μηνύματα. Θεωρώ ότι πρέπει πρώτα να ασχοληθούμε με τον τάφο σαν τρίτο θάλαμο, και αφού περιγράψουμε γιατί και ο θάλαμος έχει κάποια σημεία να σου δώσει που θα σε προβληματίσουν και θα σε κάνουν να σκεφτείς λίγο παραπέρα για το τι είναι μέσα, γιατί δεν έγινε τίποτα τυχαία εκεί. Μάλιστα. Και να αφήσουμε το επιστήλιο, το οποίο είναι πραγματικά ένας κώδικας για μένα, αν και να πω έτσι επιτροχάδιν, τα κομμάτια του επιστηλίου που βρέθηκαν. Το επιστήλιο ξέρουμε ότι είναι πάνω από τη θύρα, είναι το κομμάτι που κρατάει όλη την υπόλοιπη ανοδομή. Η βάση της ανοδομής δηλαδή στην ουσία είναι. Το πρώτο κομμάτι που βλέπουμε δηλαδή σηκώνοντας το κεφάλι μας από την πόρτα. Βρεθήκαν, εν συντομία, απλά να πω για να ξέρει ο κόσμος τι περιμένει, βρεθήκανε το επιστήλιο αυτό είναι ιωνικού ρυθμού, βρεθήκανε τμήματα του επιστηλίου, τα οποία ήταν 7. Στην παρουσίαση την αρχαιολογική και και στην επικοινωνία που είχαν όλο το team της ανασκαφής, μας μίλησαν μόνο για το ένα. Τα άλλα 6 δεν ξέρουμε τι απεικονίζουν. Αυτό λοιπόν το ένα το κομμάτι έχει επιζωγραφισμένα 10 φιγούρες. Αυτές τις 10 φιγούρες θα αναπτύξουμε την άλλη φορά, εκτός αν θέλετε να πάμε πρώτο στο επιστήλιο και να αφήσουμε τα υπόλοιπα. Αλλά όπως εσένα βολεύει, αλλά νομίζω... Επειδή έχουμε και τις ερωτήσεις, καλό είναι δηλαδή την άλλη φορά ο χρόνος είναι πιο απαραίτητος την άλλη φορά, γιατί είναι πολλές οι απεικονίσεις και θα πρέπει να αναλύσουμε μία-μία την απεικόνιση. Ας αφήσουμε δηλαδή χωριστά στα θέμα. Ωραία, ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Τι βλέπουμε στο τρίτο θάλαμο, στο Τίμβο Καστά? Να αφήσουμε τις ερωτήσεις στο τέλος και να ξεκινήσουμε με το τρίτο θάλαμο, να το κάνουμε έτσι. Όπως θέλεις, Πόπη, θέλεις να απαντήσεις πρώτα? Εσύ ρυθμίζεις την εκπομπή, εγώ δεν έχω κανένα θέμα. Με το χρόνο πώς θα γίνει, με τις Ωραία, τότε ξέρεις, θα κάνουμε, ας τελειώσουμε με τον τρίτο θάλαμο και ό,τι προλάβουμε από ερωτήσεις, οι οποίες θα μετατεθούν μετά. Πολύ ωραία. Ας ξεκινήσουμε. Εντάξει. Ή μάλλον για να έχει έναν ηρμό, θέλω μόνο να μου πεις την ερώτηση που έχει να κάνει. Για πες μου λίγο επιγραμματικά τις ερωτήσεις, γιατί μία δεν είναι το θέμα που θα πούμε. Ποιες τώρα οι ερωτήσεις? Αυτές που μου στείλανε προχθές? Ναι, τις καινούργιες. Γιατί ο Τίμβος είναι τόσο μεγάλος, γιατί είναι τόσο βαριά τραυματισμένη μία καριάτιδα και πώς συνδέονται σφίγγες, καριάτιδες και λέων στον τάφο της Αμφίπολης. Αυτό θα το καταλάβει σε άμεση συνάρτηση με αυτό που θα πω για τον τρίτο θάλαμο. Είναι συν αυτό που θα πω μάλλον. Λοιπόν, να πούμε μόνο αυτή την... θα απαντηθεί αυτή η ερώτηση. Αυτή η ερώτηση θα απαντηθεί για να έχει έναν ηρμό μετά σε αυτά που θα πω. Ωραία, τέλεια. Για να καταλάβει δηλαδή ο θεατής που έκανε την ερώτηση, θα δώσει μόνος του μία επιπλέον ερμηνεία. Πάρα πολύ ωραία.
Εντάξει. Λοιπόν, πώς συνδέονται οι Σφίγγες Καριάτιδες και Λέων και στον τάφο της Αμφίπολης? Αν και ξαναήρθαμε σε αυτή την ερώτηση, αλλά θα την ξαναθυμίσω. Η σύνδεση των Σφυγγών, των Καριάτιδων και του Λέοντα στον τάφο της Αμφίπολης αποκαλύπτει μια πολυεπίπεδη αρχιτεκτονική που εξυπηρετεί μια μνημιακή προβολή της ταυτότητας του μεγαλείου του νεκρού. Δηλαδή από μόνο του μας φωνάζει ότι ο νεκρός μέσα είναι μεγάλος. Γι' αυτό και η σύμπραξη αυτών των τριών. Οι Σφίγγες είναι φύλακες του τάφου. Τοποθετούνται στην είσοδο του μνημείου, έχουν αποτρεπτικό χαρακτήρα και είναι καθαρά σύμβολο φύλαξης και μετάβασης του μυστηρίου. Αυτά τα συζητήσαμε, τα αναλύσαμε σε προηγούμενες εκπομπές. Οι 10 Καριάτιδες τώρα, στο δεύτερο διαφραγματικό τοίχο, οι ανθρώπινες αυτές μορφές, οι κολόνες που είναι όχι μόνο διακοσμητικές αλλά και κάνουν και χρέη στατικών στοιχείων, είναι ακόλουθες. Είχαμε πει της Θεάς Αρτέμιδος, με μια διαφοροποίηση στο πώς γιορτάζουν οι ντόπιοι επηρεασμένοι από τους Θράκες την Άρτεμη με λίγο πιο ζωηρή αντίδραση και λίγο πιο... Οπότε έρχεται αυτή η επιρροή και στις Καριάτιδες και δεν είναι μόνο οι στατικές, αλλά έχει και μια ελαφρά κίνηση. Αυτά τα αναλύσαμε. Ο Δε Λέοντας τώρα έρχεται και τοποθετείται στην κορυφή του τύβου έξω από το ίδιο το ταφικό θάλαμο, σαν σύμβολο δύναμης ανδρείας και ηρωικής φύσης. Συνδέεται συνήθως ο Λέοντας με στρατηγούς, ηγετικές μορφές και με φιγούρες του μακεδονικού περιβάλλοντος. Είναι πιθανόν αποτελεί ένδειξη ιερολατρικής λατρείας του νεκρού και μας παραπέμπει σε υψηλή κοινωνική θέση αυτού που είναι μέσα. Οι Σφίγγες οριοθετούν την είσοδο στον χώρο του ιερού του θανάτου. Οι Καριάτιδες πλαισιώνουν τον ενδιάμεσο χώρο. Αυτό είναι πολύ σπουδαίο, γιατί θα αναφερθώ στον τρίτο θάλαμο. Και ο Λέων στεφανώνει το σύνολο αυτό σαν μια δήλωση αθανασίας και ιεροποίησης. Η χρήση τέτοιων μορφών, Σφίγγες, Καριάτιδες και Λέοντα σε συνδυασμό και οι τρεις μαζί, είναι μοναδική περίπτωση στην ελληνική ταφική αρχιτεκτονική. Γεγονός που ενισχύει την αντίληψη ότι πρόκειται για μνημείο εξαιρετικά σημαντικού ανθρώπου. Αυτά εντάχει και η άλλη απάντηση η οποία θα δοθεί θα είναι μέσα από αυτά που θα πω μέσα από τον τρίτο θάλαμο. Θα απαντηθεί αυτόματα μόνη της δηλαδή. Πάμε λοιπόν στον τρίτο θάλαμο. Η είσοδος του τρίτου θαλάμου του τύμβου Καστά χαρακτηρίζεται από διαστάσεις ύψους 4,5 μέτρα και πλάτος 1,5 μέτρο. Έχει σχεδιαστεί με ακρίβεια ώστε να δημιουργεί μια αίσθηση μεγαλοπρέπειας και συμμετρίας. Το πλάτος κατανέμεται σε δύο θυρόφυλλα, 0,75 μέτρα το ένα, 0,75 το άλλο, για να διατηρήσει τη διμερή συμμετρία της εισόδου. Η συμμετρία αυτή δεν είναι μόνο αισθητική αλλά και λειτουργική, καθώς επιτρέπει την ισορροπημένη κατανομή των φορτίων και εξυπηρετεί τη μηχανική σταθερότητα της κατασκευής. Η μαρμάρινη θύρα είναι διακοσμημένη με απομιμήσεις μεταλλικών καρφιών, που βρέθηκε αυτή η θύρα κατακαιρματισμένη σε τμήματα και μεταλλικά της καρφιά να εντοπίζονται στην επιχωμάτιση μπροστά από το θύρωμα, δηλαδή από τη θύρα. Η ύπαρξη σε στροφέα στην αριστερή πλευρά της εισόδου δείχνει ότι η θύρα ή η είσοδος είχε μηχανισμό κλειδώματος. Οι άλλες λειτουργίες προσφέροντας δηλαδή περισσότερη ένταση στο μεταβατικό χαρακτήρα του χώρου. Η θολωτή όροφη παρουσίαζε ρογμές και καταπονήσεις στους τοίχους, ενώ το δάπεδο είχε σφραγιστεί με πόρινους λίθους. Τώρα, με βάση το ύψος και το πλάτος μας βγαίνει μία αναλογία 3:1. Η αναλογία αυτή βρίσκει την έκφρασή της προς το αυτοθάλαμο και επιβεβαιώνει ότι αυτός ο χώρος αποπνέει ιερότητα και επιβλητικότητα. Η αναλογία αυτή χαρακτηρίζει την αναλογία, σας είπα, ύψος και πλάτος και αποδίδει μια αίσθηση επιβλητικής καθόδου ή ανόδου, ανάλογα δηλαδή την ερμηνεία. Αν δηλαδή ο νεκρός κατέβαινε ή η ψυχή του ανέβαινε. Τώρα, τι είχαμε πει, μιλήσαμε για μια αναλογία 3:1. Η πρώτη αναλογία λοιπόν, η πρώτη περιοχή είναι η είσοδος με τις Σφίγγες, που είναι ο κόσμος των ζωντανών. Θέλω να σας πω και θέλω να καταλάβετε ότι τα πάντα εδώ έγιναν τόσο μελετημένα και τόσο συμβολικά που ερμηνεύουν
ερμηνεύουν την όποια εικόνα βλέπεις. Δεν έγινε δηλαδή τυχαία. Τυχαία δεν έγιναν οι 3 θάλαμοι εκεί. Απλά είπαν να κάνουμε 1, 2, 3 θαλάμους. Η πρώτη περιοχή, η είσοδος με τις Σφίγγες, συμβολίζει την είσοδο στον κόσμο των ζωντανών, όπου η ανθρώπινη παρουσία είναι το πρώτο βήμα προς την ταφή. Η είσοδος με τις Σφίγγες, που ήταν συχνά σχεδόν πάντα ένα σύμβολο προστασίας, αποτελεί το πρώτο ορόσημο της μετάβασης από το φυσικό κόσμο στη σφαίρα του θανάτου και της τελετουργίας. Εδώ οι ζωντανοί τιμούν και επιτελούν τελετές για τον νεκρό. Η εικόνα της εισόδου του τιμού αναδεικνύει την ιερότητα του περάσματος από το φυσικό κόσμο στον κόσμο των νεκρών. Οι ζωντανοί που περνούν από την είσοδο εισέρχονται σε έναν κόσμο πέρα από την καθημερινή του ζωή. Σε ένα χώρο ιερό και εντελώς διαφορετικό από τον κόσμο που γνωρίζουν. Αυτή η περιοχή θα μπορούσε να είναι ο χώρος που προορίζεται για τους ζωντανούς αυτούς που έρχονται για να τιμήσουν τον νεκρό. Εδώ η ανθρώπινη παρουσία και οι τελετουργίες που σχηματίζονται με τη ζωή και τη θρησκευτική λατρεία θα μπορούσαν να διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο. Αυτή η περιοχή συμβολίζει το πέρασμα από τη ζωή στο θάνατο και την αρχή της διαδικασίας της μετάβασης. Τώρα, η παρουσία των καριάτιδων υποδηλώνει μία ιδιαιτερότητα. Οι καριάτιδες δεν είναι απλώς διακοσμητικές. Είμαστε πάντα στον πρώτο θάλαμο, έτσι. Δεν είναι απλώς διακοσμητικές, αλλά εξυπηρετούν τη σύνδεση, και έμεσα απαντάω και στην προηγούμενη ερώτηση, εξυπηρετούν το ρόλο της σύνδεσης των δύο κόσμων, του φυσικού και του μεταθανάτιου, που είναι από τις καριάτιδες και μετά. Αυτή η μεταβατική περιοχή υπογραμμίζει την ιδέα ότι η ψυχή περνά από τον κόσμο των ζωντανών, τον κόσμο των θεών ή των νεκρών, και οι καριάτιδες ως στυλιζαρισμένες θηλυκές μορφές συνδέονται με τον κόσμο των θεών και της θρησκευτικής διαμεσολάβησης. Είναι συνδετικός κρίκος δηλαδή με τον επόμενο θάλαμο, τον τόπο διαμεσολάβησης. Η διαδρομή αυτή, η οποία μοιάζει με το πέρασμα από τη ζωή στο θάνατο, είναι συνώνυμη με την προετοιμασία για το ταξίδι του νεκρού, καθώς και για την τελετουργική διαδικασία που οι ζωντανοί ακολουθούν για να αποδώσουν τιμές στον εκλειπώντα. Τώρα, πάμε στο δεύτερο θάλαμο, εκεί που ήταν και το ψηφιδωτό. Αντιμέτωποι με την πρώτη είσοδο, οι προσκυνητές προχωρούν προς την δεύτερη περιοχή του τύμβου, όπου το σώμα του νεκρού έρχεται σε αλληλεπίδραση με τον κόσμο των θεών. Είναι το ψηφιδωτό. Από μόνο του μας δίνει αυτό το μήνυμα. Αυτή η περιοχή είναι η καρδιά του τύμβου που συνδέει τον κόσμο των ζωντανών με τον κόσμο των θεών και των νεκρών. Το πέρασμα από τον πρώτο θάλαμο στο δεύτερο συμβολίζει μία μεταβατική διαδικασία, όπου η ψυχή του νεκρού αποκόπτεται από τον κόσμο των ζωντανών και κατεβαίνει σε έναν άλλον υπερβατικό κόσμο, απολαμβάνοντας την προστασία των θεών ή την απελευθέρωσή του στο βασίλειο των νεκρών. Και ερχόμαστε λοιπόν στον τρίτο θάλαμο, στην τρίτη περιοχή, όπου είναι ο κόσμος των νεκρών ή της αθανασίας. Αυτή δηλαδή που αναλύουμε και τώρα. Η τρίτη περιοχή του τύμβου αποτελεί την τελική αναγνώριση της αθανασίας του νεκρού. Εδώ η ψυχή φτάνει στον τελικό της προορισμό, στον κόσμο των νεκρών ή στην ένωσή της με το θεϊκό. Η επιβλητική αναλογία 3/1 που διακατέχει και διατρέχει την αρχιτεκτονική του είσοδο φέρει τη βαρύτητα και την ιερότητα της τελικής μετάβασης. Ο χώρος αυτός δεν είναι απλώς το μέρος που φιλοξενεί το σώμα του νεκρού, αλλά είναι το τελικό καταφύγιο της ψυχής του, το μέρος που συμβολίζει τη γήινη αιωνιότητα ή τη σύντεξή της με το θεϊκό σύμπαν. Η αναλογία 3/1 με την κυριαρχία του ύψους και τη συγκέντρωση της ενέργειας στην κατεύθυνση της εισόδου δημιουργεί την αίσθηση ενός ιερού διαδρόμου, μέσα από τον οποίο η ψυχή περνά από τον κόσμο των ζωντανών στον κόσμο των θεών και της αθανασίας. Το βάθος του συμβολισμού βρίσκεται στην ένωση των θρησκευτικών και πνευματικών επιδιώξεων της αρχαίας ελληνικής θρησκείας, οι οποίες μεταφέρουν τη διαδικασία του θανάτου ως μια μετάβαση σε ένα άλλο επίπεδο ύπαρξης. Ένα μετασχηματισμένο δηλαδή και ιερό πεδίο. Με αυτόν τον τρόπο η αρχιτεκτονική του τύμβου και η συνεκτική αναλογία 3/1 αναδεικνύει την ιερότητα της μετάβασης και καθοδηγεί τον προσκυνητή στο να αντιληφθεί την πορεία από την πρώτη περιοχή των ζωντανών, την είσοδο δηλαδή ακόμα, μέχρι την τελική ένωση με τους νεκρούς και το θεϊκό. Είναι ο χώρος όπου η ψυχή του νεκρού ολοκληρώνει το ταξίδι της από τον κόσμο των ζωντανών, στον κόσμο των νεκρών ή στο θεϊκό κόσμο.
Αυτή η αναλογία αποπνέει το μεγαλειώδες και ιερό της διαδικασίας του θανάτου, φτάνοντας στο εξαιρετικά σημαντικό και υπερβατικό. Τώρα για να πάμε στο εσωτερικό του τύπου, αυτό ερμηνεύουν αυτήν την είσοδο, έτσι. Και το τι συμβολίζει αυτή η αναλογία. Τώρα μπαίνουμε μέσα στο εσωτερικό του τρίτου θαλάμου. Ο τρίτος θάλαμος του μνημείου χαρακτηρίζεται από μια τετράγωνη κάτωψη 4,5x4,5. Ενώ δηλαδή όλος ο υπόλοιπος ο χώρος δεν ήταν τετράγωνος, κανένας από τους θαλάμους δεν ήταν τετράγωνος, αυτός είναι ο μοναδικός θάλαμος που είναι, η κάτωψή του είναι καθαρά τετράγωνη, 4,5x4,5. Αυτό για ποιο λόγο? Θα καταλάβεις. Θα το εξηγήσω παρακάτω. Και η τύχη είναι με μαρμάρινη επικάλυψη, παρόμοια εδώ με τους άλλους δύο θαλάμους. Κατά τις ανασκαφές του Οκτωβρίου του 2014 αποκαλύφθηκαν εκεί μέσα το κεφάλι της Ανατολικής Φύκας που είχε ύψους 60 εκατοστά μαζί με τα υπολείμματα των φτερών της, το οποίο σκέφτεται, το ξέρουμε, από το 19 στο Μουσείο της Αμφίπολης. Το βόρειο τμήμα του μαρμάρινου κατοφλιού της εισόδου στο θάλαμο, ένα δηλαδή από τα τμήματα της πόρτας που βρήκαμε. Το δάπεδο επίσης διαπιστώθηκε ότι έχει ρόλο σφράγισης με πόρινους λίθους. Κάτω από τους λίθους βρέθηκε το τεχνητό όριγμα στο φυσικό έδαφος και είναι σχιστολιθικής φύσης με επιφάνεια 4x2,10 και βάθος 1,60, όπου στο όριγμα αυτό ανακαλύφθηκε ο κυβωτιώτης χυμοστάφος. Δηλαδή χοντρικά ο κυβωτιόσχημος αυτός ήταν καλυμμένος, ήταν σφραγισμένος με το δάπεδο, με πόρινους λίθους. Μπαίνοντας δηλαδή έπρεπε να βγάλεις αυτό για να δεις τον τάφο. Μέσα τα σκελετικά κατάλοιπα αφορούσαν 5 άτομα. Ήταν μια γυναίκα άνω των 60 ετών, 2 άντρες 35 με 45 ετών, με τραύματα στο νεότερο άντρα, που πιθανώς αυτά τα τραύματα θα τον οδήγησαν και στο θάνατο, ένα νεογέννητο μωρό και καμένα οστά ενός άντρα. Βρέθηκε διακόσμηση στα μέλη του θρυγού, ρόδα και κάτω από τους μαρμάρινους δοκούς της οροφής, ιονικό κυμάτιο στο πάνω μέρος του πιστηλίου, στο οποίο πιστήλιο θα εισέρθουμε την άλλη φορά. Και 7 μαρμάρινα τμήματα του πιστηλίου, αυτά που σας είπα. Ο τρίτος θάλαμος διατηρούσε λιγότερη επιχωμάτωση σε σύγκριση με τους υπόλοιπους θαλάμους. Δεν ήταν δηλαδή τόσο γεμάτος από χώματα καλυμμένους δηλαδή. Η τετράγωνη τώρα κάτωψη, την οποία ρώτησες, του τρίτου θαλάμου, μπορεί να συνδεθεί άμεσα με τις προηγούμενες αναλογίες και συμβολισμούς που είπαμε για γεωμετρικά σχήματα που είχαμε αναφέρει σε κάποιες από τις προηγούμενες εκπομπές. Το τετράγωνο ως γεωμετρικό σχήμα αποτελεί σύμβολο σταθερότητας, ισορροπίας και αρμονίας. Κάτι που μπορεί να συνδεθεί με τη σταθερότητα του θανάτου και τη σύνδεσή του με την αιωνιότητα. Στοιχεία δηλαδή που είναι κεντρικά στο σχεδιασμό των τάφων στην αρχαία ελληνική και ειδικότερα στη μακεδονική αρχιτεκτονική. Ακόμα δηλαδή και το ότι είναι τετράγωνο συμβολίζει κάτι. Το γεγονός ότι το 40% των μακεδονικών ταφών παρουσιάζουν τετράγωνη κάτωψη ενισχύει τη σημασία αυτή της μορφής στην αρχιτεκτονική του. Αυτή η γεωμετρική επιλογή δείχνει μια κοινή αρχιτεκτονική γλώσσα και ταυτόχρονα μια προτίμηση για σχέδια στους τάφους που δίνουν τον αέρα της διαρκούς αντοχής και μονιμότητας. Ο Πλάτωνας στον Τίμεο είχε αναφέρει ότι είναι πολύ σημαντική για την κατανόηση της φιλοσοφικής διάστασης αυτής της γεωμετρίας το τετράγωνο. Ο Πλάτωνας είχε πει ότι κάθε τι που έχει τετραγωνικές βάσεις βαίνει επί του εδάφους πολύ καλά και είναι πράγμα μη υποκείμενο σε συμπίεση και σύντριψη. Υπογραμμίζει δηλαδή την ιδέα ότι τα τετράγωνα είναι σταθερά και ανθεκτικά. Γι' αυτό έτσι ερμηνεύεται δηλαδή και η τετράγωνη κάτωψη. Η τετράγωνη λοιπόν συμπερασματικά, η τετράγωνη κάτωψη του τρίτου θαλάμου ως χαρακτηριστικό ενός σημαντικού ποσοστού των μακεδονικών ταφών ενσωματώνει μια συμβολική γλώσσα που συνδέει την αρχιτεκτονική με τη φιλοσοφία και τη θρησκευτική ανταγγίηση. Επίσης, παράλληλα, η αναλογία 3/1 που επισημάναμε στον ίδιο θάλαμο προσφέρει την ιερότητα και τη μεγαλοπρέπεια που αποτελεί τη μετάβαση της ψυχής από τον κόσμο των ζωντανών στον κόσμο των νεκρών, δημιουργώντας έτσι μια συμπληρωματική γεωμετρική και φιλοσοφική
σύνθεση για την κατανόηση της αρχιτεκτονικής του τύμβου. Τώρα, για να πάμε στα οστά, στα οποία μας έγινε νομίζω και κάποια στιγμή και ερώτηση. Η ανακάλυψη των διασπαρμένων οστών στον τέταρτο θάλαμο του τύμβου Καστά αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια της ανασκαφής. Αν λάβουμε υπόψη ότι οι Μακεδόνες συνήθιζαν να τοποθετούν τον νεκρό σε ένα θάλαμο και τα κτερίσματα σε έναν άλλον, τότε είναι πολύ πιθανό ο κύριος ταφικός χώρος να μην έχει ακόμα αποκαλυφθεί όλος. Ωστόσο, το γεγονός ότι τα οστά βρέθηκαν διαταραγμένα μας γεννά πολλά ερωτήματα. Πρώτον, η διαταραχή των οστών και η θέση των γυναικείων οστών στον τρίτο θάλαμο και όχι στον κυβωτιόσχημο θάλαμο μπορεί να υποδηλώνει κάτι περισσότερο από μία απλή τιμωρικία και να εξεταστεί και πρέπει να εξεταστεί σε βάθος. Η βεβήλωση, για μένα είναι βεβήλωση πλέον αυτό το πράγμα, η βεβήλωση του χώρου και η πρόθεση να προκληθεί η συμβολική καταστροφή φαίνεται να είναι μια πιθανή εξήγηση, αν λάβουμε υπόψη την τοποθέτηση των οστών και τον τρόπο με το οποίο φαίνεται να έχουν ανασταλεί η φυσική διάταξη της ταφής. Η σκόπιμη μετακίνηση των οστών και η αλλαγή της τοποθέτησής του, το ότι δηλαδή τα γυναικεία τα οστά τα πήραν από κάτω και τα πήγανε πάνω, δείχνει ενδείξεις βεβήλωσης του ταφικού χώρου. Κάτι που φαίνεται να αποσκοπεί την αμφισβήτηση όχι μόνο της ταφικής διαδικασίας, αλλά και της ίδιας της ιερότητας του τάφου. Ήθελαν με άλλα λόγια να το προσβάλλουν. Όχι μόνο σαν οικοδόμημα, αλλά και σαν κάτι ιερό, πιθανόν και την ιερότητα του χαμένου, έτσι. Αυτή η δεδήλωση ενδεχομένως δεν έχει ως κύριο σκοπό την αποκόμιση μόνο των θησαυρών ή πολύτιμων αντικειμένων, αλλά μάλλον μια προσπάθεια να διαταραχθεί και να ανατραπεί η ιερότητα του τάφου, κάτι που συχνά σχετίζεται με πολιτικά ή θρησκευτικά μηνύματα. Εξετάζοντας, δηλαδή όταν ανέβαινε κάποιος στην εξουσία, θέλοντας να προσβάλλει τον προηγούμενο, ρήμαζε και δεδήλωνε ότι έργα άξιας προσοχής έκανε ο προηγούμενος, θέλοντας έτσι να τον προσβάλλει. Δηλαδή θέλοντας να στείλουν ένα συμβολικό μήνυμα, μια πράξη αμφισβήτησης και αντίστασης κατά της εξουσίας και την παράδοση που τον περιβάλλει. Ο θάλαμος του τάφου, ιδίως σε τέτοιες περιπτώσεις, θεωρείται ιερός και συμβολίζει τη μετάβαση στον κόσμο των νεκρών. Έτσι, η διαταραχή των οστών και η τοποθέτηση του σε μη αναμενόμενα σημεία θα μπορούσε να έχει σκοπό ακριβώς αυτό το πράγμα, τη διατάραξη της ιερότητας. Αν υποθέσουμε ότι ο τρίτος θάλαμος έχει χαρακτηριστεί ως ο κόσμος των νεκρών ή ως αθανασία, η μετακίνηση των οστών αυτών σε αυτό το σημείο μπορεί να υποδηλώνει μια πρόθεση να διαταραχθεί η διαδικασία της μετάβασης αυτών που είναι θα μένουν εκεί προς τον Άδη, εμποδίζοντας έτσι την ψυχή να ολοκληρώσει το ταξίδι της. Ορισμένοι πολιτισμοί θεωρούσαν τη βεβήλωση της ταφής ως μια πράξη που μπορούσε να αποκόψει την ψυχή από την αθανασία ή να προκαλέσει αιώνια ταλαιπωρία, ώστε η ψυχή να μην φτάσει ποτέ στον προορισμό της. Απ' την άλλη, θα μπορούσε να είναι, αντίθετα με μια απλή τιμωρυχία για την εξερεύνηση της Ευρώνοια, η βεβήλωση του τάφου με την αναστάτωση των οστών και την εσχημένη μετακίνησή του σε άλλα σημεία, θα μπορούσε να έχει ως σκοπό την αποδόμηση του σεβασμού προς τους νεκρούς και τον πολιτισμό της ταφής. Στην ουσία, δηλαδή, με άλλα λόγια χοντρικά, τους ενοχλούσε ο νεκρός. Έτσι ακριβώς. Ίσως το φοβόταν, ίσως οτιδήποτε. Ναι. Λοιπόν, μου έγινε μία ερώτηση. Λέει που έχουν... Συγγνώμη λίγο τώρα, επειδή έχει περάσει λίγο η ώρα. Έχουμε και άλλο να συζητήσουμε ή θα το... Έχουμε να συζητήσουμε την ερώτηση για το πού είναι που έχουν πάει τα λείψανα. Μας ρώτησε κάποιος και την είχαμε αφήσει ανοιχτή. Έχουν πάει τα λείψανα. Αυτό θέλεις να το κάνουμε σε άλλη εκπομπή? Θέλεις... Πώς θέλεις, θα σε κρατήσω στη γραμμή να περάσουμε σε ένα διάλειμμα και σε 5 λεπτά το πολύ βγαίνουμε για να απαντήσουμε και την επόμενη και να ενημερώσουμε